Όλοι γνωρίζουμε ότι ο Θεός είναι άπειρη αγάπη. Ο Θεός αγάπη εστί. Αυτό σημαίνει ότι μας περιβάλλει όλους ανεξαιρέτως σαν παιδιά του που είμαστε, ανεξάρτητα αν εμείς το καταλαβαίνουμε ή όχι, με την άπειρη αγάπη του. Το ότι δεν το καταλαβαίνουμε δεν ευθύνεται φυσικά ο Θεός. Εμείς ευθυνόμεθα οι οποίοι δεν έχουμε την ανάλογη, τη δέωσα πνευματικότητα. Όμως κάποιοι άλλοι το καταλαβαίνουν, οι Αγίοι Του, και ξέρουν και νιώθουν την αγάπη του Θεού, η οποία δεν εκδηλώνεται μόνο σε εμάς τους ανθρώπους, αλλά ακόμη εκδηλώνεται πού? Και σε ολόκληρη τη φύση. Και μάλιστα μας προτρέπει σαν παράδειγμα και λέει, γιατί αγωνιάτε, γιατί δεν βλέπετε την αγάπη μου? Εμπλέψατε τα πετεινά του ουρανού, τα οποία δεν σπέρνουν ούτε θερίζουν, αλλά ο ουράνιος πατήρ τρέφει αυτά. Εμπλέψατε τα κρίνα του αγρού, ούτε αυτός ο Σολομών δεν έχει ντυθεί με αυτή την ομορφιά που έχουν αυτά τα οποία σήμερα είναι και αύριο θα καούν. Έτσι λοιπόν ο Κύριος μας έχει την εκδήλωση της αγάπης Του με το πιο μεγάλο γεγονός που υπάρχει, τη σταυρική Του θυσία. Ούτως ηγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έστειλε τον μονογέννη αυτού Υιόν ή να σταυρωθεί και να πάσω πιστεύουν εις Αυτόν μία απόλυτα, λέει ζωήν αιώνιο. Και κάτι άλλο ακόμα, εντός ημών εστι η βασιλεία των ουρανών. Άρα θα έπρεπε εμείς οι άνθρωποι, οι χριστιανοί ιδίως, να έχουμε αυτή την ηρεμία και τη γαλήνη και να πιστεύουμε πραγματικά ότι ο Θεός μας περιβάλλει με την άπειρη αγάπη Του. Ο Θεός λοιπόν όλα τα δημιουργήματά Του αυτό μαρτυρούν, την αγάπη του Θεού, η αρμονία της φύσεως, τόσα αστέρια, δισεκατομμυρίων και όλα λειτουργούν άψογα, υπακούντας τα πάντα στην αγάπη την οποία ο Θεός δείχνει σε αυτά. Ο άνθρωπος είναι η κορονίδα της δημιουργίας Του και δημιουργήθηκε ή να άρχει να είναι εκείνος ο εξουσιαστής όλων, ανεξάρτητα αν μετά εξέπεσε, και ενώ στην αρχή ο άνθρωπος μαζί με στον Παράδεισο ήταν με όλα τα ζώα και συνυπήρχε και ήταν αγαπημένος θα λέγαμε. Δηλαδή μπορεί να άπλωνε το χέρι ο Αδάμ στο λιοντάρι, στο φίδι και να μην τον ενοχλούσε καθόλου, διότι υπήρχε η αγάπη. Μετά την πτώση όμως όλη η φύση συστενάζει. Έτσι λοιπόν όλα τα πάντα μαρτυρούν την αγάπη του Θεού. Και το αποκορύφωμα, όπως είπαμε, είναι η σταυρική Του θυσία. Μετά τη δημιουργία όμως του ανθρώπου και ολοκλήρου του κόσμου, μετά τη σταυρική Του θυσία, ένα μεγάλο θαύμα το οποίο συντελείται και το βλέπουμε όλοι είναι τούτο, ότι ο Θεός μας ανέχεται. Ένα μυστήριο πράγμα. Αν το προσέξουμε λιγάκι αυτό, εμείς δεν έχουμε την ικανότητα, ένα λόγο του φίλου, του γνωστού του, μέσα στο σπίτι, το οικογενειακό περιβάλλον, να μας πει κάποιος, δεν μπορούμε να τον ανεχθούμε. Δεν έχουμε αυτή την ανοχή. Όμως ο Θεός μας ανέχεται. Και μας ανέχεται μάλιστα με έναν τρόπο θαυμαστό, ούτως ώστε μέσα από αυτή τη δυστροπία μας, θα λέγαμε, να μας βοηθήσει για τη σωτηρία της ψυχής μας. Ο Θεός, παρά τις προσπάθειες όμως τις οποίες καταβάλει, με την ανοχή που μας έχει, με όλη την αγάπη την οποία δείχνει, τα πάντα προσίεται για να σώσει τον άνθρωπο. Τα πάντα κάνει η αγάπη του Θεού για να σώσει τον άνθρωπο. Δεν το καταλαβαίνει βέβαια ο άνθρωπος αυτό, όπως είπαμε. Όμως δυστυχώς η πλειονότητα των ανθρώπων ζει μέσα στην αμαρτία. Και ζει μέσα στην αμαρτία γιατί δεν μπορεί να καταλάβει αυτή την αγάπη του Θεού. Έλεγε κάποιος ότι αν μπορούσαμε να καταλάβουμε εμείς οι άνθρωποι την αγάπη που ο Θεός έχει για μας, θα φεύγαμε, λέει, να πάμε σε μια σπηλιά,
να ζήσουμε ενώπιο. Μην χάσουμε κάτι από αυτή την αγάπη. Όμως αυτή η αγάπη, επειδή είναι κατά κάποιον τρόπο εκβιαστική, ο Θεός πάλι από αγάπη τι κάνει? Τη συστέλει αυτή την αγάπη, την κρύβει και λέει ψάξε να με βρεις εσύ, και τότε βέβαια αυτό έχει μεγάλη αξία. Ο άνθρωπος λοιπόν στην πλειονότητα τα πάντα κάνει, αντί για τη σωτηρία του, για να σωθεί, να παραμένει μέσα στην αμαρτία. Παρά τα αυτό όμως, όπως είπαμε, ο Θεός πάλι με τον τρόπο του εκφράζει μόνο την αγάπη με την ανεκτικότητα που μας έχει. Τι όμως είναι η ανεκτικότητα? Είναι η κατανόηση για τους άλλους, το να ανέχεται κανείς κάποιον ή κάτι. Η ανεκτικότητα στους συζύγους είναι απαραίτητη για την ομαλή συνύπαρξη. Η ανεκτικότητα μέσα στο σπίτι του πατέρα με τα παιδιά, στο εργασιακό περιβάλλον, όλοι πρέπει να διακατεχόμεθα από μία ανεκτικότητα. Και ανεκτικός είναι αυτός που δείχνει σε υψηλό βαθμό ανοχής και έχει διαλλακτικότητα που επιτρέπει την αντίθετη άποψη, επιτρέπει την στάση και την οποιαδήποτε συμπεριφορά με πολύ επίοικια. Η ανεκτικότητα αυτή λοιπόν και η ανοχή, ανεκτικότητα ανοχή είναι το ίδιο, θα τη δούμε αυτή τις μεγάλες αυτές αρετές, θα τις δούμε κάτω από το πρίσμα ενός μεγάλου Αγίου, του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, ο οποίος φωτισμένος από το Πνεύμα το Άγιο θα μας πει κάποια σπουδαία λόγια, τα οποία πράγματι πρέπει ιδιαίτερα να τα προσέξουμε. Και όταν οι Άγιοι μιλάνε, δεν μιλάνε αφ' αυτού. Μιλάνε πάντοτε με το φωτισμό και τη χάρη του Παναγίου Πνεύματος. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν θα πρέπει τα λόγια τους να τα προσέξουμε ιδιαίτερα και να προσπαθήσουμε να τα κάνουμε πράξη. Δεν είπαμε ότι πατήσαμε το κουμπί του ηλεκτρικού και άναψε το φως, ότι μόνο που τα ακούσαμε αμέσως πήραμε κάποια απόφαση και διορθωθήκαμε. Όχι, δεν εθελοτυφλούμε. Ξέρουμε ότι υπάρχει ένας αγώνας, μια προσπάθεια. Αλλά πρέπει πάντοτε όμως να μείνουμε σταθεροί σε αυτή την προσπάθεια, σε αυτόν τον αγώνα. Γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι παίρνουν μερικές αποφάσεις, μελετώντας ένα βιβλίο, ακούγοντας μια ψαλμοδία, μια ομιλία που ακούνε και λένε «Α, θα γίνω καλός». Αλλά δεν κρατάει πολύ αυτό η απόφαση. Γι' αυτό κάποιος έλεγε ότι ο δρόμος της κολάσεως είναι στρωμένος με ωραίες αποφάσεις, αλλά ανεκπλήρωτες. Πολλοί άνθρωποι ξεκινούν σε αυτό τον πνευματικό αγώνα. Λίγοι όμως μπορούν να μείνουν σταθεροί και να επιμείνουν με υπομονή και επιμονή σε αυτόν τον πνευματικό αγώνα. Λίγοι. Δεν απογοητευόμαστε όμως, διότι έρχεται ο λόγος του Κυρίου με τόση σοφία, πανσοφία, και πριν από 2.000 χρόνια μας έκανε μια ωραία τοποθέτηση η οποία μας δίνει παρηγοριά και ελπίδα. Ποια είναι, ποιος είναι? Πολλοί κλητοί, ολίγοι εκλεκτοί. Όταν ξέρουμε παράδειγμα ότι ο Κύριος πριν από 2.000 χρόνια μας τοποθέτησε για αυτό το οποίο συμβαίνει ιδιαίτερα σήμερα, θα λέγαμε και δεν ξέρουμε μετέπειτα τι θα γίνει, γιατί καθώς λέει και ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς και άλλοι Άγιοι, ότι νους ανθρώπου αποστάσει από το Θεό ή διαβολοποιείται, κτηνοποιείται. Όταν ο άνθρωπος απομακρύνεται από το Θεό γίνεται σαν το διάβολο ή σαν το κτήνος. Και πράγματι, ποιος θα πουλήσει ναρκωτικά? Ο άνθρωπος που έχει σημείο αναφορά στο Θεό? Όχι βέβαια. Ποιος θα κάνει πολέμους? Ο άνθρωπος ο οποίος προσεύχεται και έχει σημείο αναφορά στο Θεό? Όχι. Ο άνθρωπος ο οποίος είναι μακριά από το Θεό. Άνθρωπος λοιπόν μακριά από το Θεό οπωσδήποτε θα ζει υποχρεωτικά, θα λέγαμε, μέσα στην αμαρτία. Μα θα πείτε και εμείς αμαρτωλοί είμαστε. Βεβαίως, αλλά άλλο να είσαι αμαρτωλός ασυνειδητοποιητός και άλλο αμαρτωλός συνειδητοποιημένος και αγωνιζόμενος να προσπαθήσεις να αποφύγεις την οποιαδήποτε αμαρτία. Αγωνιζόμαστε λοιπόν. Και ο άνθρωπος ο οποίος αγωνίζεται, ο άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί είναι πάνω από το 0. Επομένως χρειάζεται αυτός ο αγώνας.
Έτσι λοιπόν οι Άγιοι μας προτρέπουν και μας δίνουν ωραίες συμβουλές για να καταλάβουμε το πώς πρέπει να είναι η πορεία μας. Εμείς δεν ξέρουμε και πολλές φορές κάνουμε το δικό μας θέλημα και νομίζουμε ότι κάναμε σωστά. Είναι λάθος αυτό. Το θέλημά μας, να ξέρετε, βγαίνει από μια καρδιά, πνευματική εννοείται, η οποία είναι γεμάτη από πάθη, από εμπάθειες, από 1002 πράγματα και δεν έχει καθαρότητα. Γι' αυτό τι πρέπει να κάνουμε εμείς τώρα? Πρέπει στο θέλημα το δικό μας να βάλουμε το θέλημα του Θεού δοσμένο από τους Αγίους, από το Πνεύμα το Άγιο, ούτως ώστε να φύγει το δικό μου θέλημα το αμαρτωλό και να έρθει η καθαρότητα του θελήματος του Θεού. Γεννηθεί το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης, λέμε στην Κυριακή προσευχή. Επομένως όλη η προσπάθειά μας θα πρέπει να είναι να κοπεί το δικό μας θέλημα, να μπει το θέλημα του Αγίου Πνεύματος, του Κυρίου μας, αλλά πώς θα μπει? Ακούγοντας τις συμβουλές οι οποίες μας δίνουν οι Άγιοι της Εκκλησίας. Γι' αυτό λοιπόν τονίσαμε και είπαμε ότι πρέπει με πολύ προσοχή και με σεβασμό θα λέγαμε να ακούμε τους Αγίους της Εκκλησίας. Δεν φτάνει μόνο να ακούμε, ούπα σου λέγονμε Κύριε, Κύριε, όχι εκείνος λέει ο οποίος με φωνάζει Κύριε, Κύριε, αλλά ο ποιόν το εμών θέλημα. Εκείνος θα μπει στη Βασιλεία των Ουρανών. Και ποιος είναι ο ποιόν? Ποιος είναι ο αγαπών με? Ο τηρώντας εμάς εντολάς. Άρα έχουμε ένα δρόμο χαραγμένο μπροστά μας από τον ίδιο τον Κύριο, τον οποίο περπάτησε εκείνος, περπάτησαν οι Άγιοι του, οι μάρτυρες, οι όσοι, οι ασκητές, οι οποιοδήποτε αν θέλετε, οι ενάρετοι άνθρωποι, και αυτόν τον δρόμο οφείλουμε και εμείς να τον ακολουθήσουμε. Έτσι λοιπόν επαναλαμβάνω ότι ο Άγιος μας μιλάει, ο Ιερός Χρυσόστομος, για την ανεκτικότητα και μας ζητάει να μάθουμε μερικά πράγματα, να τα εμπεδώσουμε και προπαντός να τα κάνουμε πράξη. Αυτή η αρετή είναι μεγάλη, να ανέχεσαι τον άλλον όπως μας ανέχεται εμάς ο Θεός. Τι περίεργο πράγμα, τι περίεργο πράγμα στην εποχή μας. Εμείς να μην ανεχόμαστε ένα λόγο και ο Θεός να ανέχεται τόσες προσβολές που το κάνουμε επί καθημερινής βάσεως. Τι φοβερό πράγμα είναι αυτό. Γι' αυτό λέει ότι είναι θεία εντολή, λέει ο Άγιος, να ανεχόμαστε τους δύστροπους. Δύστροπος εστί και μοχθηρός και πούτα της φιλοσοφίας θυσής, που δε οι νόμοι οι αποστολικοί και λέβοντες αλλήλων τα βάρη βαστάζουν. Και το ερμηνεύουμε. Θα μου πεις, λέει, ότι είναι δύστροπος και κακός αυτός ο άνθρωπος. Και τότε λέει, πού είναι η δική σου πνευματικότητα και η εγκαρτέρηση? Πού είναι η δικιά σου υπομονή? Πού είναι η εφαρμογή των αποστολικών νόμων που συνιστούν να βαστάζουμε τα βάρη των άλλων? Πού είναι? Χάθηκαν όλα? Δεν υπάρχει μέσα μας κάτι, στα αυτιά μας δεν ακούμε τα λόγια των Αποστόλων? Επομένως βλέπουμε εδώ πέρα ότι η τοποθέτηση του Αγίου δεν μας οδηγεί που γραφικά στους πατέρες της Εκκλησίας, στους Αποστόλους, που ο Απόστολος Παύλος είπε αλλήλων τα βάρη βαστάζεται. Αν είχαμε αυτή την ικανότητα, και θα την είχαμε αυτή την ικανότητα αν είχαμε πνευματικότητα. Ελλείψη πνευματικότητος δεν την έχουμε. Αυτή η σωστή τοποθέτηση λείπει από μέσα μας και είμαστε αυτό που είμαστε. Τώρα έρχεται ένα πρόβλημα μέσα μας και λέμε, καλά, πώς θα μπορέσω να ανεχτώ αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος με βρίζει, αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος με συκοφαντεί ή τόσα άλλα με κάνει? Ο Άγιος λέει να τον θεωρούμε σαν άρρωστο. Κοιτάξτε να δείτε, έχουμε ένα πρόσωπο μέσα στο σπίτι μας το οποίο αρρωσταίνει. Τι θα κάνουμε? Θα τον πάρουμε, θα τον πάμε στο νοσοκομείο και θα τον φροντίσουμε. Ναι, αλλά άμα έχουμε και έναν άνθρωπο ο οποίος μέσα στο σπίτι μας βρίζει, είναι και αυτός ψυχικά άρρωστος. Τι πρέπει να κάνουμε και για αυτόν? Το ίδιο, να τον φροντίσουμε πνευματικά. Και πώς, λέει, είναι δυνατόν, λέει, όταν βρίζεται κανείς να υπομείνει? Ερωτά ο Άγιος. Δεν είναι εκδήλωση έχθρας ή ύβρις, είναι σύμπτωμα αρρώστιας. Τι ωραία τοποθέτηση. Μας λέει ότι η εκδήλωση αυτής της έχθρας που μας βρίζει ο άλλος
δεν είναι ένα σύμπτωμα, είναι σύμπτωμα αρρώστιας. Γι' αυτό μας βρίζει. Μόνο αν το καταλάβουμε αυτό, ότι δηλαδή η ύβρις είναι σύμπτωμα αρρώστιας, θα υπομείνουμε. Και τι θα κάνουμε? Θα συγχωρήσουμε τον υβριστή μας και θα προσπαθήσουμε να μην πέσουμε κι εμείς στο ίδιο παράπτωμα. Να σκέπτεσαι λοιπόν, λέει, ότι σε έβρισε από απερισκεψία, από έλλειψη πνευματικότητας και χωρίς κατά βάθος να το θέλει, αλλά πιεζόμενος από το πάθος του θυμού. Επομένως συγκρατήσου λοιπόν. Έλεγε ο μακαριστός γέροντας Πορφύριος, όταν λέει μαλώνεις με έναν άνθρωπο, όταν έρχεται να σου επιτιθεί, μη βλέπεις την εικόνα του Θεού. Δες πίσω από την εικόνα του Θεού ποιος υπάρχει, ποιος κινεί τα νήματα, ποιος τον βάζει να κάνει αυτό που κάνει. Επομένως κάτι άλλο συμβαίνει. Έτσι λέει και ο Άγιος. Η κατάσταση αυτή είναι αποτέλεσμα κάποιας κακής κλίσεως και αδυναμίας. Ας υπομείνουμε λίγο και θα κερδίσουμε το παν. Όσο περισσότερο βρίζει κάποιος, τόσο περισσότερο άρρωστος είναι. Αν το δούμε έτσι, όπως μας υποδεικνύει ή μάλλον όπως μας τοποθετεί ο Άγιος, έληξε το πρόβλημα. Δεν έχουμε πρόβλημα. Κανένα. Θα ανεχτούμε όλους. Και θα πω, ωραία, όπως εμένα με ανέχει το Θεός, τον οποίο του κάνω 1002 πράγματα και τον βρίζω με τον τρόπο, μπορεί όχι λεκτικά, δεν βρίζω μπορεί λεκτικά, αλλά με τις πράξεις μου. Έτσι λοιπόν και εγώ να μάθω, γιατί τον βρίζω το Θεό? Από έλλειψη πνευματικότητας, δηλαδή από αρρώστια της ψυχής. Έτσι και εγώ να μάθω να σηκώνω τον άλλο. Γιατί εκείνος, λέει, που βρίσκεται στο σκοτάδι, επειδή πράγματι τέτοιο σκοτάδι είναι η οργή και η αλαζονία. Συ λοιπόν που είσαι απαλλαγμένος από αυτά τα πάθη, αν είσαι βέβαια απαλλαγμένος, αν έχεις πνευματικότητα και είσαι πιο πνευματικά υγιής, λέει ο Άγιος, πλησίασε. Πώς? Με αγάπη. Ποιον? Αυτόν που θυμώνει. Όπως ακριβώς ο γιατρός πλησιάζει το δύστροπο άρρωστο. Ας το προσέξουμε αυτό. Είναι ένας άρρωστος στο κρεβάτι. Δεν θέλει να κάνει, παράδειγμα, τη θεραπεία. Ο γιατρός όμως πλησιάζει και του λέει, παιδί μου, κοίταξε, πρέπει να πάρεις αυτή τη θεραπευτική αγωγή, γιατί αν δεν την πάρεις θα προκύψει αυτή η ασθένεια, θα επιδεινωθεί η ασθένειά σου κτλ. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν σου συνιστώ για την ωφέλεια τη δικιά σου να πάρεις αυτή τη θεραπευτική αγωγή. Έτσι λέει και εμείς. Ή δεν πιστεύεις, λέει, ότι η αλαζονία και ο θυμός είναι χειρότερα από αρρώστια? Δεν μοιάζει ο θυμός με τον υψηλό περιττό και η αλαζονία με το φλογισμένο και πρισμένο σώμα? Σκέψου πόσο κακό είναι να έχει κανείς περιττό και να είναι πρισμένος. Πήγαινε σβήσει τη φωτιά, γιατί με τη χάρη του Θεού μπορείς σαν με νερό καταπράινε τη φλόγος. Δηλαδή είναι ένας άρρωστος. Έχει πυρετό. Θα του πούμε, α, καλά σου γίνεται, να έχεις και περισσότερο. Έχει 40, 42 να φτάσεις. Έτσι θα του πούμε? Όχι. Από ανθρωπιά και από αγάπη θα του δώσουμε κάτι, θα ρωτήσουμε τον γιατρό, θα συμβουλευτούμε τον γιατρό και θα φροντίσουμε με κάθε τρόπο να τον βοηθήσουμε οπωσδήποτε να ανακουφιστεί από τον πυρετό. Έτσι πρέπει να κάνουμε και για αυτόν. Αλλά εδώ όμως μπαίνει το άλλο. Μας αφήνει ο δικός μας εγωισμός. Μας αφήνουν τα δικά μας τα πάθη. Άρα το ότι δεν ανεχόμαστε τον άλλον, δεν έχουμε ανεκτικότητα στον άλλον, σημαίνει ότι έχουμε πρόβλημα και εμείς οι ίδιοι μέσα μας. Και ρωτάει ο Άγιος, καλά, ωραία. Γιατί, λέει, πρέπει να ανεχόμαστε τα λατώματα των άλλων? Ερωτάει ο Άγιος αυτό το πράγμα και λέει, έπειτα, τα λέμε μεταφρασμένα γιατί που να τα καταλάβουμε αλλιώς, έπειτα λέει, για να μην υπερεφανευτεί εκείνος που διορθώνει τον άλλον, έθεσε και αυτόν κάτω από τον ίδιο φόβο της πτώσης στην αμαρτία, λέγοντας τα εξής, να προσέχεις τον εαυτό σου, μήπως και εσύ ο ίδιος πέσεις στον πειρασμό της αμαρτίας ή της υπερηφάνειας. Γιατί όπως ακριβώς οι πλούσιοι προσφέρουν στους φτωχούς που έχουν ανάγκη το προϊόν εράνων, ώστε αν κάποτε πέσουν και αυτοί στη φτώχεια να τους βοηθήσουν οι άλλοι, έτσι πρέπει να κάνετε κι εσείς. Γι' αυτό και θέτει ως απαραίτητο όρο το εξής, να προσέχεις τον εαυτό σου, μήπως και εσύ ο ίδιος πέσεις στον πειρασμό της αμαρτίας ή της υπερηφάνειας. Να υπομένετε με πραότητα ο ένας τα ελαττώματα του άλλου. Επειδή δηλαδή δεν είναι δυνατόν κάποιος που είναι άνθρωπος να μην έχει ελαττώματα, προτρέπει να μην είναι αυστηροί εξεταστές. Έτσι πρέπει
και κριτές των σφαλμάτων των άλλων. Γιατί τις περισσότερες φορές είμαστε πράγματι πολύ αυστηροί στους άλλους, αλλά πολύ επίοικείς στον εαυτό μας. Αντίθετα, οι πατέρες της Εκκλησίας μας συμβουλεύουν και μας λένε, αν θέλεις να έχεις πνευματική ζωή, θα είσαι επίοικείς στους άλλους και αυστηρός στον εαυτό σου. Πράγμα που εμείς το αντιστρέφουμε και το βλέπουμε με άλλο μάτι. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να μην είμαστε αυστηροί κριτές των σφαλμάτων των άλλων. Γιατί αν σκεφτώ, ωραία, εγώ τον κρίνω με τέτοια αυστηρότητα. Αν με κρίνει και εμένα ο Θεός και μου δώσει μαστίγιο, και να υπομένουν και οι άλλοι τα δικά τους ελαττώματα. Βέβαια, ο Άγιος μέσα στην τελειότητα των υποδείξεων και της σωστής τοποθετήσεως μας λέγει κάτι το οποίο πρέπει, όπως είπαμε, να έχουμε πνευματικότητα για να μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε και να το κάνουμε πράξη. Να ανεχόμαστε τους οργισμένους. Πρέπει δηλαδή με κάθε τρόπο, λέει, να ανεχόμαστε τους οργισμένους. Θα μου πείτε, πώς να τον ανεχθώ αυτόν τον οργισμένο? Αν σκεφτόμασταν παράδειγμα ότι ο οργισμένος είναι άρρωστος, ότι τον οργισμένο τον βάζει κάποιος άλλος, τότε και εγώ θα σκεφτόμουν διαφορετικά. Τα ξεχνάμε αυτά, παθαίνουμε εκείνο το λύθι, λησμοσύνη του τρόπου συμπεριφοράς των διαπροσωπικών μας σχέσεων. Και λέει ο Άγιος, όταν αγριεύει ο ένας οργισμένος, εσύ να γελάς, αν μπορείς φυσικά. Να γελάς όχι φανερά, για να μην τον εξοργήσεις, αλλά να γελάς μέσα στην ψυχή σου εξαιτίας του. Δηλαδή να λες, κοίτα ο καημένος πως κατήντησε. Γιατί και στην περίπτωση των παιδιών, όταν μας χτυπούν με θυμό, χρησιμοποιούμε το γέλιο σαν ένα είδος άμυνας. Δηλαδή έχουμε κάτι μικρά παιδάκια, τα οποία τα παίρνει ο πατέρας στην αγκαλιά και αρχίζει εκείνο τάκ, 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 χτυπάει στο πρόσωπο. Τόσο καταλαβαίνει. Ο πατέρας γελάει. Βλέπει το παιδί την κατάσταση αυτή του πατέρα και ερημεί. Αν λοιπόν γελάσεις, θα είναι τόση η απόσταση ανάμεσα σε σένα και σε εκείνον, όσοι είναι ανάμεσα στο παιδί και στον άντρα. Αν όμως αγριέψεις, έγινες κι εσύ σαν ένα μικρό παιδί. Γιατί όσοι οργίζονται είναι πιο ανόητοι και από τα παιδιά. Σκεφτείτε σε τι κατάσταση βρίσκεται ο άνθρωπος. Και προχωρεί ο Άγιος και λέγει, δεν πρέπει να θυγόμαστε όταν μας προσβάλλουν. Δηλαδή μας δίνει μερικές συμβουλές, μερικές τοποθετήσεις πνευματικές, τις οποίες οφείλουμε όλοι μας να τις κάνουμε πράξη. Αν θέλουμε να λειτουργήσουμε πνευματικά και αν θέλουμε να λειτουργήσουμε σύμφωνα με το θέλημα του Θεού για τη σωτηρία της ψυχής μας. Διότι ό,τι κάνουμε σε αυτόν τον δρόμο δεν το κάνουμε από κανέναν άλλο λόγο, για ένα μόνο λόγο το κάνουμε, για τη σωτηρία της ψυχής μας. Ο άνθρωπος, λέει, που φιλοσοφεί και στοχάζεται πολλές φορές μπορεί να μην πάθει κανένα κακό από τους υβριστές του. Για πες μου, αν σε προσβάλλει το μικρό παιδί σου, ένα μικρό παιδί 3-4 ετών, θα θεωρήσεις την προσβολή σαν πραγματική προσβολή και θα την πάρεις στα σοβαρά? Τι λοιπόν, θα στενοχωρηθείς γι' αυτό? Καθόλου. Άμα θα πεις το καημένο το παιδάκι. Έτσι. Αν όμως στενοχωρηθείς, δεν θα αποδεχθείς γελίος μπροστά σε ένα παιδάκι 2, 2,5, 3 ετών. Μη ζητούμε λοιπόν να μην μας βρίζουν και μας προσβάλλουν, αλλά όταν μας προσβάλλουν να μάθουμε να ανεχόμαστε με γενναιότητα την προσβολή, γιατί η ανοχή μας αυτή είναι πραγματική για μας τιμή. Βλέπετε λοιπόν, ο Άγιος μας φέρει ένα ωραίο παράδειγμα, το μικρό παιδάκι, και λέει, εσύ έχεις ένα παιδάκι στο σπίτι σου, πέστε 3-4 ετών, και δεν καταλαβαίνει το καημένο και δεν του κάνουμε ένα θέλημα και βρίζει ή φωνάζει δυνατά. Ζητάει παράδειγμα να του δώσουμε σοκολάτα λίγα λεπτά πριν να φάει, ξέροντας εμείς ότι δεν πρέπει
για να μην του κόψουμε την όρεξη, δεν τη δίνουμε. Εκείνο επειδή έχει το θέλημά του και τι θέλει, αρχίζει να βρίζει. Εμείς πρέπει να κατεβούμε στο επίπεδο του παιδιού και να πούμε κοίταξε, με βρίζει. Τόσο ξέρει, τόσο καταλαβαίνει. Ή ένα παιδί παίρνει ένα σύρμα και πάει να το βάλει στην πρίζα. Η μάνα που ξέρει τι θα πάθει αν αφήσει το παιδί της να βάλει το σύρμα στην πρίζα, πάει και το χτυπάει και του δίνει ένα ράπισμα, ένα χαστούκι. Το παιδί δεν ξέρει όμως. Ξέρει τι ξέρει εκείνη τη στιγμή, ότι με χτύπησε η μάνα. Και αρχίζει και λέει κακιά που είσαι, δεν θέλω να σε βλέπω. Και λέει 1002 λόγια στη μάνα του. Όταν όμως αυτό το παιδί μεγαλώσει και μάθει τι σημαίνει ηλεκτρισμός και τι θα πάθαινε από τον ηλεκτρισμό αν το άφηνε η μάνα του, τότε πραγματικά με συγκίνηση θα πει πόσο με αγαπούσε η μάνα μου και εγώ δεν το εκτίμησα γιατί δεν ήξερα, γιατί ήμουν ένα μικρό παιδί. Έτσι λοιπόν αγαπητοί μου είναι και αυτό το θέμα. Όταν λοιπόν εμείς ο άλλος μας βρίζει, το σκεφτούμε πνευματικά, αν οριμάσουμε πνευματικά, ποτέ δεν θα δούμε τον άλλον με βλοσιρότητα και με πνεύμα αντιλογίας. Θα πούμε ο καημένος, θα το ερμηνεύσουμε πνευματικά. Τόσο ξέρει, τόσο κάνει. Και αμέσως τι θα κάνουμε? Αν είμαστε πνευματικοί, θα προσευχηθούμε. Ή να ο Κύριος φωτίσει και εκείνον να μην κάνει αυτό το οποίο δεν πρέπει να κάνει. Γιατί και εκείνος ένας άνθρωπος είναι πλανεμένος. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει όλοι να είμαστε προσεκτικοί στις σχέσεις μας, στις διαπροσωπικές με τους άλλους. Ένα πράγμα το οποίο συμβαίνει στις πάρα πολλές οικογένειες είναι η σχέση των γονιών με τις παρεκτροπές των μικρών παιδιών. Αυτό είναι ένα θέμα πολύ βασικό. Ο Άγιος, επειδή είπαμε τα βλέπει όλα εν πνεύματα Αγίου, σφαιρικά πιάνει όλα τα θέματα. Δεν βλέπουμε, λέει, τα μικρά παιδιά τα οποία όταν οι πατέρες τα κρατούν στην αγκαλιά τους, χτυπούν τα μάγουλα του πατέρα που τα κρατεί και εντούτοις ο πατέρας επιτρέπει ευχαρίστως στο παιδί να ικανοποιήσει την οργή του και ευχαριστείται όταν δει ότι έχει εκτονωθεί ο θυμός του. Βλέπετε λοιπόν, μας φέρνει παράδειγμα ο Άγιος στο μικρό παιδί, γιατί ένας άνθρωπος που δεν σκέπτεται πνευματικά, όρημα, μοιάζει πράγματι σαν ένα μικρό παιδί που έχει ανοριμότητα. Ο Θεός, λέει, παρέχει το παράδειγμα της ημερότητας και της φιλανθρωπίας. Ο Θεός μας παρέχει παράδειγμα. Ο Θεός έχει την εξουσία να κάνει όλα όσα θέλει. Προσέξτε. Αλλά όμως, σαν να επρόκειτο να λογοδοτήσει, απολογείται, διδάσκοντας και εμάς να είμαστε ήμεροι και φιλάνθρωποι. Δηλαδή, τον προσβάλλουμε τον Κύριο με τις αμαρτίες μας. Έχει την εξουσία εκείνη την ώρα να μας αφαιρέσει τη ζωή. Δεν το κάνει. Και μας διδάσκει με την ανεκτικότητα και τη φιλανθρωπία του να είμαστε κι εμείς παρόμοιοι. Γιατί αν ο Κύριος δίνει εξηγήσεις στους δούλους του και μάλιστα σε δούλους που τον έχουν τόσο αδικήσει, πολύ περισσότερο πρέπει να δίνουμε εξηγήσεις εμείς ο ένας στον άλλο, ακόμη και αν έχουμε πολύ αδικηθεί. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν πρέπει όλοι μας να προσέχουμε τα λόγια των Αγίων και όχι μόνο να τα ακούμε, αλλά πάνω απ' όλα να τα κάνουμε πράξη. Το χρωστάμε αυτό για τη σωτηρία της ψυχής μας. Τι ωφελεί και αν ακούμε λόγια και δεν τα εφαρμόζουμε? Ουδεμία ωφέλεια έχουμε. Έτσι λοιπόν ο Θεός από αγάπη προσπαθεί το κάθε τι να μας βοηθήσει να μπορέσουμε και εμείς να το κάνουμε πράξη. Το θέμα είναι, θέλουμε, έχουμε διάθεση ή μένουμε στο θέλημα το δικό μας? Εδώ ακριβώς είναι θέμα πνευματικότητας. Ο καθένας από μας όταν έχει ταπεινό φρόνημα εύκολα ανέχεται τον άλλον, εύκολα συγχωρεί τον άλλον, αλλά πρέπει προϋπόθεση να έχει ταπεινό φρόνημα, να τον αποδεχθεί όπως ο Άγιος μας υπέδειξε και να πει, μπροστά μου έχω έναν άρρωστο.
Ας τον ανεχθώ τον καημένο, να τον βοηθήσω με την προσευχή, να τον βοηθήσει ο Θεός να γίνει καλά. Και όχι να αρχίζουμε ένα χαστούκι εσύ, άλλα 2 εγώ, άλλο ένα εσύ λόγο, άλλο 5 λόγους εγώ. Δεν βρίσκουμε άκρη έτσι. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν πρέπει να μάθουμε αυτή τη μεγάλη αρετή που ο Θεός δείχνει σε εμάς, την ανεκτικότητα, να μάθουμε και εμείς να ανεχόμαστε τους πάντες και τα πάντα. Όταν λέμε να ανεχόμαστε τα πάντα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να συμπορευτούμε με τις αμαρτίες των άλλων. Προσέξτε, κατηγορώ τις πράξεις, αλλά την εικόνα του Θεού όμως, τον άνθρωπο, τον ανέχομαι. Όχι την αμαρτία που κάνει, ανέχομαι τον άνθρωπο ο οποίος έπεσε στην αμαρτία και του δίνω ένα χέρι βοηθείας να μπορέσει να οδηγηθεί στο δρόμο του Θεού. Αλλά ο Άγιος δεν λέει μόνο να έχουμε ανεκτικότητα, προχωρεί και κάπου πιο βαθύτερα και λέει να έχουμε ανεξικακία. Η ανεκτικότητα με την οποία αντιμετωπίζει κανείς την κακία των άλλων είναι ανεξικακία. Η ανυπαρξία, η εκδικητικότης, η προθέσεως για ανταπόδειση του κακού που υπέστη κάποιος, μακροθυμία, μεγαλοψυχία δείχνει όταν ο άλλος προσπαθεί να σου κάνει κακό και εσύ θεία χάρητη προσπαθείς να έχεις ανεξικακία απέναντί του. Και ο Άγιος λέει απάντων γάρ η ανεξικακία μήτρη των αγαθών. Δηλαδή η ανεξικακία είναι μητέρα όλων των αγαθών. Δεν φτάνει μόνο να ανέχομαι τον άλλον. Αλλά πρέπει όμως και μέσα μου να μην έχω τάσεις να τον εκδικηθώ κάποτε. Να μην έχω μίσος εσωτερικό που μου κατατρώει τα σωθικά μου, όπως λέει ο λαός. Η ανεξικακία, μεγάλη αρετή, αποδεικνύει ανωτερότητα όποιος την έχει. Όποιος την έχει. Και αν λοιπόν κάποιος λέει σε βρίσει, υπόφερε με γενναιότητα, γιατί έβρισε τον εαυτό του και όχι εσένα. Κι αν σε χτυπήσει ακόμη, μην απλώσεις το χέρι για να το ανταποδώσεις, γιατί αυτός είναι που δέχεται το κτύπημα. Κτυπώντας εσένα με το χέρι, χτυπάει τον εαυτό του με το θυμό και αποκτάει από όλους πολύ κακή φήμη. Αν δεν νομίζεις ότι αυτά είναι δύσκολα, σκέψου ότι αν κάποιος μανιακός σου ξέσχιζε το ένδυμα, ποιος θα έλεγες ότι αδικείται, εσύ που το έπαθες αυτό ή εκείνος που το έκαμε? Είναι ολοφάνερο ότι εκείνος. Είναι λίγο δύσκολο να μπορέσουμε να καταλάβουμε το πνεύμα των Αγίων. Όμως στο μυαλό μας, ακούγοντας αυτά τα λόγια, ας πάει αμέσως στο Χριστό, που είναι το πρότυπό μας. Ας πάει στους Αγίους. Ο Κύριος τον ράπιζαν, τον βρίζανε και εκείνος ανεξίκακοσον δεν είπε τίποτε, σιώπα. Μα θα πείτε ήταν ο Χριστός και μπόρεσε να έχει αυτή την ανεξικακία και αυτή την ανεκτικότητα και ανεξικακία. Σύμφωνοι. Να πάμε τώρα στο επίπεδο το ανθρώπινο. Ο πρωτομάρτυρας Στέφανος, τον λιθοβολούν, σκίζουν το πρόσωπό του. Η μεγάλη του καρδιά, η οποία έχει μέσα το Χριστό κλείσει, δείχνει μια ανεξικακία στους λιθοβολούντας αυτόν και λέει Κύριε, μη στήσεις επ' αυτή στην αμαρτία ταύτη. Προσέξτε, μεγαλείο ψυχής. Μα θα πείτε ότι ο Άγιος πρωτομάρτης Στέφανος ήταν κοντά στο Χριστό και ήταν επηρεασμένος από τα λόγια του Κυρίου, από την παρουσία του Κυρίου. Σύμφωνοι. Να πάμε στον Άγιο Διονύσιο, ο οποίος δέχτηκε το φωνιά του αδελφού του και έδειξαν εξικακία.
Γιατί αν δεν έδειχνε αυτή την ανεξακία θα γινόταν και έτερος φόνος. Και προσπάθησε μέσα από αυτή τη δυνατή πίστη που είχε στο Χριστό, που αντίκρισε τον σταυρωμένο, να κρύψει το φωνιά του αδελφού του. Αυτοί είναι οι άνθρωποι του πνεύματος. Χρειάζεται κουράγιο, χρειάζεται δύναμη. Πάνω απ' όλα τι χρειάζεται? Καθαρότητα ψυχής. Εκεί είναι το μυστικό. Ανάλογα με την καθαρότητα της ψυχής που έχουμε, με την πνευματικότητα που έχουμε και την ανεκτικότητα και την ανεξικακία. Αν δεν έχουμε αυτό το πράγμα, αν δεν έχουμε αυτή την κατάσταση μέσα μας, δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε τίποτα από τα λόγια του Κυρίου. Όχι ανεξίκακοι δεν μπορούμε να είμαστε, αλλά θα μισήσουμε, θα χτυπήσουμε, θα εγκληματίσουμε. Η ανεξικακία, λέει ο Άγιος, δείχνει ανατερότητα και σπλαχνία προς τους εχθρούς. Τίποτε, λέει, δεν υπάρχει ουδέν ασφαλέστερον του φίδεστε των εχθρών, ουδέ σφαλερότερον του βούλεστε εκδικήνε αυτόν και αμήνεστε. Τίποτε, λέει, δεν υπάρχει ασφαλέστερο από το να σπλαχνιζόμαστε τους εχθρούς μας. Ούτε πιο μεγάλο σφάλμα από το να θέλουμε να εκδικούμαστε και να αποκρούμε τους εχθρούς μας. Ωραία. Μας διδάσκει ο Κύριος να έχουμε αυτή την ανεξικακία. Και εσύ δείχνεις στον συνάνθρωπό σου μίσος. Τι κέρδισες? Αυτό σε βοήθησε να σωθείς? Κριτήριο για τη συμπεριφορά μας προς τους συνανθρώπους θα είναι ένα μόνο. Αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή, αυτή τη σκέψη που έχω, με βοηθάει να σωθώ? Αν με βοηθάει, ας το κάνω. Αλλά αν όμως δεν με βοηθάει για τη σωτηρία μου, τότε γιατί να το κάνω? Ο Κύριος μου ζητάει αυτό. Πρέπει να το κάνω. Μα κάτι μέσα μου με εμποδίζει. Να ζητήσω τη βοήθειά του. Εδώ πάλι θα υπενθυμίσω το λόγο του Αγίου Σημεών του Νέου Θεολόγου, που λέει μη πεις ότι δεν μπορείς να το κάνεις. Και αυτό να το προσέξουμε ιδιαίτερα. Μη πεις ότι ζεις σε μια κοινωνία δύσκολη, που όλα είναι διεστραυλωμένα και όλα είναι εφθαρμένα και δεν μπορείς εσύ να επιβιώσεις πνευματικά. Μη πεις δεν μπορώ να κάνω αυτό. Ο Θεός, λέει, δεν θα μας τιμωρήσει γιατί κάναμε αυτή την αμαρτία, γιατί κάναμε την άλλη, γιατί κάναμε την άλλη. Δεν θα μας τιμωρήσει γι' αυτό. Θα μας τιμωρήσει όμως πολύ αυστηρά, γιατί δεν τον καλέσαμε σε βοήθεια να μην αμαρτήσουμε. Είναι σαν να μας πει ο Κύριος, παιδί μου, εσύ έχεις αδυναμίες, έχεις πάθη, έχεις μέσα σε έναν κόσμο αμαρτωλό. Το καταλαβαίνω, το ξέρω. Και αποτέλεσμα αυτής της καταστάσεως είναι ότι εσύ θα πέσεις σε αμαρτία. Όμως αυτό που εσύ δεν μπορείς να το κάνεις, μπορώ εγώ για σένα. Φτάνει μόνο να με καλέσεις σε βοήθεια. Δεν άκουσες το Ευαγγέλιο που έλεγα αιτείτε και δοθήσετε? Δεν άκουγες που έλεγα κρούετε και ανοιγήσετε? Δεν άκουγες που είπα ο ετών λαμβάνει? Γιατί δεν με φώναξες σε βοήθεια? Να σε βοηθήσω εγώ να μην αμαρτήσεις? Άρα το πρόβλημα ποιο είναι? Όχι οι αδυναμίες που έχουμε. Το πρόβλημα είναι η προσωπική μας σχέση με τον Χριστό. Αυτό μας λείπει ουσιαστικά. Δεν έχουμε προσωπική σχέση με τον Χριστό. Δεν τον επικαλούμαστε στις δύσκολες στιγμές να μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε τα προβλήματά μας. Δικαιολογίες θα βρούμε να δικαιολογήσουμε τον εαυτό μας. Αλλά έρχονται οι Άγιοι όμως και μας τοποθετούν με μια κρυστάλλινη τοποθέτηση και τότε δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά αν θέλουμε να ενδιαφερθούμε για τη σωτηρία μας. Επομένως το συμφέρον το πνευματικό μας είναι να ακούσουμε τα λόγια των Αγίων. Όχι να προβάλλουμε δυσκολίες στην πορεία της ζωής μας, γιατί έρχονται τα λόγια των Αγίων και μας τοποθετούν και μας κάνουν τέτοια τοποθέτηση η οποία δεν χωράει καθόλου δικαιολογία για αυτό το οποίο είμαστε. Είσαι αυτό που είσαι. Σε ανέχεται ο Θεός, αλλά φώναξέ τον σε βοήθεια να ξεπεράσεις το πρόβλημά σου. Αν μένεις αυτό που είσαι
Και ενώ λες, μα τον επικαλέστηκα τον Κύριο, δεν με βοήθησε. Σε βοήθησε ο Κύριος, αλλά είδε όμως μέσα σου ότι εσύ, εγώ, οποιοσδήποτε, δεν είχαμε διάθεση να κάνουμε αυτό που θέλει ο Κύριος. Και γι' αυτό δεν μας βοηθάει. Γιατί δεν μας βοηθάει, γιατί εμείς απέναντί του είμαστε ψεύτες. Ναι, μεν ζητάμε από τον Χριστό να μας βοηθήσει να κάνουμε πράξη κάτι σωστό, αλλά στην πραγματικότητα όμως ο Κύριος που προγνωρίζει τα πράγματα προκαταβολής κόσμου ξέρει ότι δεν έχουμε διάθεση. Και γι' αυτό το λόγο λοιπόν δεν μας βοηθάει. Και αντί να λέμε ο Χριστός δεν με βοήθησε, να λέμε εγώ είμαι εντάξει απέναντι στον Κύριο. Το ζήτησε αυτό εκ βαθέων. Είδε μέσα στην καρδιά μου ο Χριστός ότι εγώ θέλω να είμαι σωστά μαζί Του. Είναι φύση αδύνατο να σταυρώθηκε για τη σωτηρία μας, να έχει το τίμιο αίμα Του για μας και να Του ζητήσουμε κάτι που είναι η σωτηρία της ψυχής μας και να μην μας βοηθήσει. Δεν μπορεί κανείς να το αποδεχτεί αυτό. Είναι φύση αδύνατο για τον Κύριο. Αλλά κάτι βλέπει μέσα όμως που τον εμποδίζει να ενεργήσει μέσα μας καθώς πρέπει. Γι' αυτό το λόγο δεν μας βοηθάει. Για να δούμε όμως κατά τη γνώμη του Αγίου, του φωτισμένου από το Πνεύμα του Άγιο, τι ωφέλειες προκύπτουν από την ανεξικακία. Επιδιώκετε, λέει, να έχετε ειρήνη με όλους. Είναι η προτροπή του Αποστόλου Παύλου. Άρα και με εκείνους που μας βλάπτουν. Όχι όποιος με αγαπάει τον αγαπώ και όποιος δεν με αγαπάει δεν τον αγαπώ. Ο Κύριος είπε ότι αγαπάτε τους εχθρούς ημών. Δεν μας αφήνει περιθώρια ο λόγος του Κυρίου να σκεφτούμε όπως εμάς μας αρέσει, αλλά όπως πρέπει. Επομένως πρέπει εκείνους οι οποίοι μας βλάπτουν να έχουμε εμείς ανεξικακία. Αυτό και αλλού το αναφέρει. Όσο εξαρτάται από εσάς να έχετε ειρηνικές σχέσεις με όλους, όσο εξαρτάται. Αν είναι δυνατόν με όλους τους ανθρώπους. Όσο εξαρτάται από σένα, λέγει, να είσαι ειρηνικός, χωρίς να ζημιώνεις την ευσεβή ζωή σου, αλλά όταν κακοποιείσαι να υπομένεις με γενναιότητα, γιατί είναι μεγάλο όπλο στους πειρασμούς η ανεξικακία. Και εδώ μας φέρει ένα παράδειγμα ο Άγιος που μας καθυλώνει κυριολεκτικός, αν το πιστεύουμε και για όσους το πιστεύουν. Έτσι λέει και ο Χριστός ενίσχυσε τους μαθητάς του, λέγοντας «Ιδού σας στέλνω σαν πρόβατα ανάμεσα σε λύκους. Να είστε φρόνιμοι σαν τα φίδια, ώστε να μην εκθέτετε τον εαυτό σας σε άσκοπους κινδύνους και άκακοι σαν τα περιστέρια». Τα φίδια, γιατί λέει φρόνιμοι σαν τα φίδια? Το φίδι μόλις δει κάτι πάει και κρύβει το κεφάλι του, γιατί ξέρει ότι το σώμα του και να το χτυπήσουν δεν παθαίνει πολλά πράγματα, αλλά στο κεφάλι τελειώνει. Και αυτό λέει φρόνιμη. Τι λες, λέει, βρισκόμαστε ανάμεσα σε λύκους και μας δίνεις εντολή να είμαστε σαν τα πρόβατα και σαν τα περιστέρια, αφού μας περιβάλλουν λύκοι γύρω μας? Ναι, λέγει, γιατί τίποτε δεν αλλάζει τη διαγωγή του κακοποιού τόσο όσο το να υπομένουμε με γενναιότητα όσα μας κάνει. Και να μην αμυνόμαστε ούτε με λόγια ούτε με έργα. Αυτό και μας κάνει περισσότερο στοχαστικούς και μεγαλύτερο μισθό μας φέρνει και εκείνους ωφελεί. Αλλά σε έβρισε ο τάδε, σύ ευχή σου καλά γι' αυτόν. Πρόσεξε πόσα κερδίζεις από αυτό. Έσβησες το κακό. Ετοίμασες μισθό για τον εαυτό σου. Άλλαξες τη διαγωγή εκείνου και εσύ δεν έπαθες κανένα κακό. Πράγματι είναι λίγο δύσκολο να κατανοήσουμε, όπως είπαμε, τα λόγια αυτά των Αγίων. Και είναι δύσκολο γιατί ζούμε σε μια εποχή η οποία διακατέχεται από διεστραυλές σκέψεις και πονηρές. Κάποτε στο Άγιο Όρος ήταν δύο μοναχοί οι οποίοι είχαν έρθει σε σύγκρουση. Αυτό είναι φυσικό και ανθρώπινο.
Δεν σημαίνει επειδή φόρεσα το ράσο ότι έγινα και Άγιος. Απλά και ο μοναχός και η μοναχή βρίσκονται σε ένα δρόμο αγωνιστικότητος να καθαρίσουν τον εαυτό τους από τα πάθη και από τις αμαρτίες και μπορεί στην πορεία, μέχρι που να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο, να παρουσιάσουν κάποιες αδυναμίες. Εμείς αν τις δούμε αυτές τις αδυναμίες δεν πρέπει να κρίνουμε με επίοικια και να πούμε ότι εντάξει, αγωνιζόμενοι άνθρωποι είναι και αυτοί. Έτσι λοιπόν αυτοί οι δύο μοναχοί είχαν μαλώσει για κάποιο λόγο. Ο ένας φαίνεται προφανώς είχε περισσότερη πνευματικότητα από τον άλλον. Δεν τον ανέπαβε αυτή η κατάσταση να τον συναντάει στο δρόμο και να μην μιλάνε, να γυρίσει το κεφάλι ένας από εδώ και άλλος το κεφάλι από εκεί. Οπότε πηγαίνει στο γέροντα Παΐσιο και του λέει: γέροντα, εγώ με έναν αδελφό έχουμε μαλώσει και δεν ανταλλάσσουμε κουβέντα. Τι να κάνω, γιατί δεν έχει διάθεση. Έκανα κάποιες προσπάθειες αλλά δεν έχει διάθεση να μπορέσουμε να συμφιλιωθούμε. Α, παιδί μου, λέει, εσύ δεν θα του πεις τίποτε, αλλά θα του πει ο Θεός. Τι θα κάνεις? Προσευχή. Θα πεις: διευχών του τάδε, Κύριε σου Χριστέ, ελεησόν με. Έφυγε λοιπόν με αυτή τη συμβουλή του γέροντος Παϊσίου. Φτάνει στο κελί του και άρχισε να κάνει την καθιερωμένη προσευχή και έφτασε τώρα και στο κομποσκήνι που έπρεπε να πει διευχών του αδελφού τάδε ελέησον με. Άρχισα, λέει, να το λέω. Διευχών του σταματούσε. Δεν του έβγαινε. Δυσκολευότανε. Άντε από εδώ, πάλι από εκεί, κατόρθωσε με κόπο πολύ να το πει. Μετά, αφού είπε το πρώτο κομποσκήνι, βγήκε εύκολα το δεύτερο, βγήκε εύκολα το τρίτο. Στο πέμπτο έκτο κομποσκήνι χτυπάει η πόρτα του και ανοίγει και βλέπει τον αδελφό που είχε μαλώσει να έρχεται να του λέει με μετάνοια εδαφία: ευλόγησον αδελφέ, έκανα λάθος. Βλέπετε λοιπόν ότι η προσευχή αυτή, η ταπεινή προσευχή, εν ονόματι της αγάπης, ο Θεός είχε δει ότι υπήρχε διάθεση, αλλά ένας μεσότυχος υπήρχε μεταξύ του ενός και του άλλου που το ξεπέρασαν με αυτή την προσευχή. Έτσι λοιπόν, όταν εμείς βλέπουμε κάποιον ο οποίος θέλει να μας κάνει κάποιο κακό, εμείς δεν πρέπει να τον βρίσουμε, διότι δεν θα βγάλουμε τίποτε ουσιαστικά. Αντίθετα, άμα δείξουμε μια καλή συμπεριφορά θα τον προβληματίσουμε. Κάποτε σε μια πολυκατοικία ακουγόταν από όλα τα διαμερίσματα έτσι συνέχεια φωνές άγριες και τα λοιπά. Από ένα διαμέρισμα δεν ακουγόταν τίποτε. Και παρόλο που οι άνθρωποι αυτοί ήταν έτσι νέοι σχεδόν στην ηλικία, παρά τα αυτά όμως δεν υπήρχε κάτι που να τους δώσει αφορμή να μαλώσουν. Γιατί? Διότι μεταξύ του συζύγου και της συζύγου υπήρχε ο ενωτικός κρίκος, ο Χριστός. Οι άλλοι στο διαμέρισμα μέσα προβληματιστήκαν και έλεγαν πολλές φορές, λέει, η συμπεριφορά μας και απέναντί τους δεν είναι καλή. Παρά τα αυτά όμως αυτοί είναι έτσι, δεν ακούγονται. Και άρχισε ο ένας να το συζητάει με άλλον. Και τι ανεκάλυψαν? Ότι το μυστικό, γιατί είναι έτσι, ήταν ένα και μόνο. Γιατί μέσα στο σπίτι τους είχαν τον Χριστό. Έτσι λοιπόν, όσο δύσκολα και να φαίνονται αυτά τα πράγματα, όσο δύσκολα και να φαίνονται, αν εμείς έχουμε μέσα μας κλείσει τον Χριστό, συνειδητοποιημένα όμως, όχι θεωρητικά, όχι λεκτικά, αλλά με επίγνωση, και επίγνωση θα πει όταν τηρώ τις εντολές του, κατά το δυνατόν προσπαθώ να τηρήσω τις εντολές του. Σήμερα θα μπορέσω τόσο, αύριο περισσότερο, αύριο πολύ περισσότερο και αύριο λιγότερο, ίσως κάποια μέρα και καθόλου, αλλά επιμένω όμως. Ο επιμένω νικά. Έτσι λοιπόν και εντυπομονή.
κτίσεστε τη βασιλεία των ουρανών. Θα την αποκτήσετε με υπομονή. Πρέπει λοιπόν να έχουμε υπομονή και επιμονή στον πνευματικό αγώνα. Όταν λοιπόν κλείσω μέσα μου το Χριστό και τον επικαλούμε με καλή προαίρεση, με καλή διάθεση, τότε ο Κύριος θα με βοηθήσει. Ο Χριστός λοιπόν πράγματι μας ανέχεται. Γιατί μας ανέχεται? Γιατί περιμένει από μας τη μετάνοια. Ου θέλω το θάνατο του αμαρτωλού έως το επιστρέψει. Είναι φοβερός ο λόγος του. Θα πείτε δεν ξέρει. Ξέρει εκείνος εκεί. Αλλά θέλει όμως και τη δική μας συμμετοχή. Ωστόσο όμως ο Κύριος μας προειδοποιεί με έναν πολύ φοβερό λόγο. Γι' αυτό πρέπει κάποια φορά να το συνειδητοποιήσουμε καλά αυτό το πράγμα, το πώς μας ανέχεται ο Θεός και λέει «Ω γενεά άπιστος και διεστραμμένη, έως πότε έσωμε με θυμών, έως πότε ανέξουμε ημών». Ο λόγος είναι φοβερός του Κυρίου. Γενεά άπιστη και διεστραμμένη. Ως πότε λέει θα είμαι μαζί σας, ως πότε θα σας ανέχομαι. Δηλαδή θα λέγαμε και η ανοχή έχει τα όρια της. Αλλά εδώ ο Κύριος αυτό μας το λέει τοποθετώντας εμάς για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τη βαρύτητα που έχει, ότι πρέπει να πάμε κοντά στο Χριστό για να ξεπεράσουμε όλες αυτές τις δυσκολίες οι οποίες προκύπτουν στη ζωή μας. Έτσι λοιπόν ο Κύριος τότε που θα μας επιτρέψει να μας συμβεί κάτι, το κάνει για ένα λόγο μόνο, για λόγους παιδαγωγικούς. Πολλές φορές εμείς, πάρα πολλές φορές, γιατί να γίνει αυτό έτσι, γιατί εκείνο, σαν να κάνουμε ένα δικαστήριο στον Κύριο και ότι λέμε γιατί Χριστέ μου έκανες να υποστώ αυτό. Δεν κάνουμε στον εαυτό μας το δικαστήριο, αλλά τον κάνουμε στο Χριστό το δικαστήριο και λέμε γιατί Χριστέ μου επέτρεψες να γίνει αυτό. Μα ό,τι κάνει ο Κύριος, ας το συνειδητοποιήσουμε αυτό το πράγμα καλά, το κάνει μόνον από άπειρη αγάπη. Δεν το καταλαβαίνουμε, σύμφωνοι. Μήπως καταλαβαίνουμε όταν ο γιατρός μας δίνει μια θεραπευτική αγωγή, πώς λειτουργούν τα χάπια μέσα μας ή τα διάφορα φάρμακα? Όχι. Ωστόσο όμως υπακούουμε στη συμβουλή του ιατρού, γιατί έχουμε πιστεί ότι όποιος ακολούθησε την σωστή θεραπευτική αγωγή θεραπεύεται. Εκεί στο κάτω-κάτω έχει ελπίδες. Έτσι λοιπόν ο Κύριος μπορεί να μας επιτρέπει κάτι, αλλά παιδαγωγικά. Δεν μας επιτρέπει για να χάσουμε την ψυχή μας. Παιδαγωγικά. Να μας παιδαγωγήσει, να μάθουμε να έχουμε ανεκτικότητα, να έχουμε ανεξικακία. Πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι παθαίνουμε κάτι, όπως λέει ο λαός, παραμυθιάζουμε τον εαυτό μας. Νομίζουμε ότι είμαστε πολύ καλοί. Γιατί ο διάβολος έχει μια τεχνική. 1 μήνα, 2 μήνες, 5 μήνες δεν έρχεται να μας πειράξει. Μας αφήνει έτσι ανενόχλητος. 1 χρόνο και μπορεί να πέσουμε μετά στον εγωισμό, τη μεγάλη αμαρτία, το αμάρτημα των αμαρτημάτων. Ο Κύριος όμως επειδή μας αγαπάει και ξέρει ότι αυτό δεν είναι γιατί εμείς καθαρίσαμε τον εαυτό μας από τα πάθη και τις αμαρτίες, αλλά αυτό είναι αποτέλεσμα γιατί δεν μας ενόχλησε ο διάβολος και είμαστε αυτοί που είμαστε και εμείς νομίζουμε ότι φτάσαμε πνευματικά, οριμάσαμε πνευματικά, επομένως είμαστε σε καλό δρόμο. Τι κάνει τότε ο Χριστός? Εκεί που νομίζουμε ότι δεν έχουμε θυμό και ότι είμαστε ανεξίκακοι και ότι έχουμε ανεκτικότητα, για μια στιγμή βάζει κάποιον και μας χτυπάει με μια καρφίτσα, με ένα οπουδήποτε πείραγμα, αυτό θέλω να πω, και τότε εκεί που νομίζαμε εμείς ότι είμαστε ανεξίκακοι και είχαμε ανεκτικότητα, οργιζόμαστε και φωνάζουμε και δεν αναγνωρίζουμε τον εαυτό μας. Και όταν περάσει η μπόρα θα πούμε πω και εγώ νόμιζα ότι είχα φτάσει σε κάποια πνευματική κατάσταση.
Έτσι λοιπόν μας προσγειώνει μέσα από τέτοιες καταστάσεις, από διαφόρους πειρασμούς ο Κύριος εξωγενής έξω από μας. Γι' αυτό οι πατέρες της Εκκλησίας λένε έπαρον τους πειρασμούς και οδύσσω σωζόμενος. Δηλαδή άμα λέει δεν έχουμε πειρασμούς δεν θα σωθεί κανένας. Γιατί? Διότι θα φύγουμε με ψεύτικο εαυτό μας. Δεν θα έχουμε καθαρότητα ψυχής. Θα έχουμε όλα τα πάθη μέσα μας χωρίς να έχουμε πολεμήσει να τα αποβάλουμε. Ο Θεός λοιπόν είναι μόνο αγάπη και με κάθε τρόπο θέλει τη σωτηρία μας. Το πρόβλημα όμως ποιο είναι? Και κάτι που πρέπει να το σκεφτούμε πολύ σοβαρά. Εμείς θέλουμε τη σωτηρία μας? Όλοι θα πούνε βέβαια θέλω να σωθώ. Για να το δούμε όμως. Θέλουμε πράγματι να σωθούμε? Αν θέλουμε να σωθούμε, τότε γιατί δεν υπακούμε στις εντολές του Κυρίου? Γιατί δεν έχω ανεκτικότητα αφού εμένα με ανέχεται ο Θεός να έχω κι εγώ ανεκτικότητα? Γιατί δεν είμαι ανεξίκακος, μια και μιλάμε για αυτές τις δύο αρετές του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου? Γιατί δεν είμαι ανεξίκακος απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι μου λέει ο Κύριος ότι πρέπει να είμαι ανεξίκακος? Γιατί οι Άγιοι του μπόρεσαν να είναι ανεξίκακοι? Απλά γιατί μέσα στην ψυχή τους οι Άγιοι είχαν κλείσει βαθιά την παρουσία του Χριστού. Ζούσαν με την παρουσία του Χριστού. Ζούσαν με το φως του Χριστού. Επομένως, όταν δεν υπάρχει ο Χριστός μέσα μας, τίποτε δεν μπορούμε να κάνουμε. Και όταν ο Χριστός υπάρχει μέσα μας, όλα μπορούμε να τα κάνουμε. Διότι μας το είπε ο ίδιος. Χωρίς εμού ουδήναστε πίνω δεν. Χωρίς εμένα δεν μπορείτε να κάνετε τίποτε. Άρα η προσπάθειά μας ποια είναι? Πρέπει με κάθε τρόπο να βάλουμε το Χριστό μέσα μας. Πώς θα το βάλουμε? Το μεγάλο πρόβλημα. Πρέπει πάντοτε να προβληματιζόμαστε. Θα σωθούμε? Αυτό πρέπει να είναι το ερώτημά μας από το πρωί ως το βράδυ και από το βράδυ ως το πρωί. Πράγματι θα σωθούμε? Όχι φυσικά να μας φέρει απελπισία, γιατί η απελπισία είναι σατανική, αλλά να μας φέρει εγρήγορση, να μας φέρει αγωνιστικότητα, να μας φέρει σωστή τοποθέτηση, να μας φέρει αγάπη στον εαυτό μας, διότι ο άνθρωπος ο οποίος δεν αγωνίζεται με το πνεύμα που ο Χριστός θέλει, δεν αγαπάει τον εαυτό του. Έτσι λοιπόν χρειάζεται να κυριαρχεί μέσα μας αυτό, θα σωθούμε? Όταν κυριαρχεί αυτό μέσα μας το θα σωθούμε, τότε θα μας επιβάλλει αυτό το ερώτημα και η σκέψη αυτή της σωτηρίας μας θα μας επιβάλλει έναν τρόπο ότι να πιστέψουμε ότι πρέπει να ακολουθούμε το δρόμο του Χριστού. Γιατί πολλές φορές λέμε ότι θέλουμε να σωθούμε. Θέλουμε ή νομίζουμε? Ιδού το μεγάλο πρόβλημα. Είμαστε αληθινοί απέναντι στο κάλεσμα του Χριστού. Όλους μας καλεί ο Κύριος. Αλλά πολλοί κλητοί, όπως προείπαμε, ολίγοι εκλεκτοί. Πρέπει να δω πού είμαι. Σε ποια κατάσταση βρίσκομαι. Είμαι με τους πολλούς ή με τους ολίγους. Έτσι λοιπόν θα πρέπει αυτά τα λόγια που ο Κύριος δια των φωτισμένων του Αγίων μας προτρέπει και μας τα λέει, εμείς να μπορέσουμε να τα κάνουμε πράξη. Η ζωή έχει πνευματικές δυσκολίες. Δεν θα μπορέσουμε ποτέ να αποκτήσουμε αυτές τις αρετές, οι οποίες είναι απαραίτητες για τη σωτηρία της ψυχής μας, εάν και εφόσον δεν δείξουμε καλή προαίρεση, καλή διάθεση. Αλλά για να δείξουμε όμως καλή προαίρεση και καλή διάθεση, πρέπει να μάθω κάποιες γνώσεις, να ξέρω πώς πρέπει να είμαι απέναντι σε αυτό το δρόμο του Κυρίου. Και τις γνώσεις αυτές θα τις αποκτήσω μελετώντας το Λόγο του Κυρίου, ακούγοντας το Λόγο του Κυρίου και προσπάθεια αυτόν το Λόγο του Κυρίου να τον κάνουμε πράξη. Έτσι λοιπόν ο καθένας από μας ας εξετάσει τον εαυτό του πολύ καλά, με βάση όμως όχι τον ίδιο τον εαυτό του, αλλά με βάση έναν Άγιο της Εκκλησίας ή με βάση το Ευαγγέλιο που διαβάσει. Και ας δει σε ποια κατάσταση βρίσκεται. Ας κάνει ένα δικαστήριο του εαυτού του, ο καθένας από μας.
και να πει ωραία. Εγώ διαβάζω τον ΑΒ, τον Άγιο που φέρομαι. Ο Άγιος αυτός άνθρωπος σαν και εμένα έκανε αυτό, αυτό και αυτό. Εγώ γιατί? Γιατί δεν μπορώ να το κάνω? Κύριε ελέησόν με. Βοήθησέ με Χριστέ μου. Γιατί θέλω να σωθώ. Αν το καταλαβαίνουμε αυτό. Έτσι λοιπόν εκείνο που πρέπει να κυριαρχεί μέσα μας. Πάνω απ' όλα πρέπει να εξετάσουμε κατά πόσον είμαστε αληθινοί απέναντι στο κάλεσμα του Κυρίου. Πόσο του μιλάμε με ειλικρίνεια την ώρα της προσευχής. Πόσο σκεπτόμαστε ειλικρινά απέναντι στον Κύριό μας. Ένα πρόβλημα πολύ σπουδαίο, πολύ σοβαρό. Ο καθένας από μας ας απαντήσει μόνος του απέναντι στο Χριστό. Η επιλογή ελεύθερη δική μας, αλλά και η ευθύνη δική μας. Και ο έχων ότα ακούειν, ακούέτο. Αμήν.